Τρέξτε να μου φτάσει πιο γρήγορα στο μαγαζάκι. Εντάξει, δεν είναι φίλες. Ειδικά άμα... Κατεβαίνετε. Έλα ρε Τζόνι, έλα ρε Τζόνι. Γεια σου. Τι κάνετε, παιδιά? Πάτε βολτούλα? Γεια σου, Βαγγέλη. Γεια. Έλα, άντε. Βάλεις. Κόψτε το σοβείο το θες. Τι λες ρε μαλάκα. Ο άλλος το κάνει. Τι είναι αυτό. Καινούριο. Παιδιά. Όσο. Λέει 59. Se acaba de chegar. Vamos compartilhar. $2,500.
Δεν μπερδεύεις με τα μαγειρία. Που βγαίνω έτσι και χαιρετάω. Ja. Έχω το λεωφορείο, τώρα θα πάει με το επόμενο, η συνήθεια θα πάω το λεωφορείο. Άσε με. Γεια σου Μανολάκη. Κολλήσα το πέντε. Όλα πέτρα το μάλλον το σου άδει. Βέβαια, τώρα που γνωριστήκαμε. Πω, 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 πω. Πω, πάει το χέρι.
Hello. Ja, pratar om det alla. Hello.
così. Hello ladies, welcome. Προσοχή, δεν κάνουμε πολύ.